Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Πριν αρχίσουμε τη συζήτηση, θα δούμε ένα πολύ ωραίο βίντεο που έχει γυρίσει η Σαβίνα Γιαννάτου με υλικό από ένα θαυμάσιο βιβλίο, μπορεί να το γνωρίζετε, το Ενθύμιον από την Εβραϊκή Κοινότητα της Θεσσαλονίκης. Έχει βγει εδώ και χρόνια από τις εκδόσεις Καπών. Οπότε ας δούμε το βίντεο και συνεχίζουμε. Τώρα τα φώτα. Θα έχουμε την μεγάλη χαρά και το προνόμιο να ακούσουμε τη Σαβίνα Γιαννάτου στο κλείσιμο της εκδήλωσης. Θα έχουμε τη χαρά να ακούσουμε στο κλείσιμο της εκδήλωσης, προς το κλείσιμο της εκδήλωσης τη Σαβίνα Γιαννάτου να μας τραγουδήσει κάποιες σφαραδίτικα. Έως τότε, εμείς εδώ. Λοιπόν, το πρώτο που σκέφτεται κανείς βλέποντας αυτό το βιβλίο είναι πού ήταν τόσο καιρό. Δηλαδή, οι Σεφαραδίτες έρχονται να καλύψουν ένα αληθινά μεγάλο κενό στην ελληνική βιβλιογραφία. Έχουμε εδώ, σε αυτή τη θαυμάσια έκδοση, έχουμε 5 αιώνες εβραϊκής ζωής, από το διάταγμα της Αλάμπρας το 1492, όταν οι Εβραίοι της Ισπανίας εξαναγκάστηκαν να διαλέξουν ανάμεσα στο να ασπαστούν τον καθολικισμό και στο να εγκαταλείψουν, να χάσουν τα σπίτια και τον τόπο τους, έως τον 20ο αιώνα, τα ταραγμένα Βαλκάνια και το ολοκαύτωμα. Η έρευνα της Καρίνας Λάμψα και του Ιακώβ Σιμπή είναι ένας πολύτιμος οδηγός που φωτίζει από μια κρίσιμη γωνία την ιστορία των Βαλκανίων και της Ευρώπης και φυσικά την μεγαλύτερη τραγωδία, το μεγαλύτερο έγκλημα του 20ου αιώνα. Και την ίδια στιγμή όμως γίνεται ένας φακός, ένας μεγεθυντικός φακός που μας επιτρέπει να δούμε, διευρύνει το πλαίσιο μέσα στο οποίο παρακολουθούμε την διεθνή επικαιρότητα. Μας εξοπλίζει με πιο στέρεη γνώση, με πιο βαθιά γνώση και μπορεί να πει κανείς ότι οξύνει την ευαισθησία μας, παρακολουθώντας όσα συμβαίνουν σήμερα και ας πούμε και στην Ευρώπη τον 21ο αιώνα. Λοιπόν, και εκείνο που θέλω οπωσδήποτε, θα ήθελα να παρατηρήσω, είναι ότι αυτό είναι ένα βιβλίο που μπορεί να διαβάζετε μονορούφι, αλλά είναι βασικά ένα βιβλίο αναφοράς. Έχουν προηγηθεί 2 ακόμη σπουδαία βιβλία της Καρίνας Λάμψα και του Ιακώβ Σιμπή. Το ένα είναι «Η ζωή από την αρχή», από τις εκδόσεις Αλεξάνδρεια το 2010, και το άλλο είναι «Η διάσωση» το 2012 από τις εκδόσεις Καπών, το οποίο βραβεύτηκε και με το βραβείο της Ακαδημίας Αθηνών. Πριν δώσω το λόγο στους ομιλητές μας, θα ήθελα να παρατηρήσω κάτι που έχει να κάνει με την εικονογράφηση του βιβλίου. Έχει γίνει μία υπέροχη, ξεχωριστή, πολύ προσεκτική έρευνα για την εικονογράφηση. Αυτό το υλικό μέσα στο βιβλίο είναι, εκτός ότι είναι χάρμα οφθαλμών, μας βοηθάει να διαβάσουμε πολύ καλύτερα, συμπληρώνει το κείμενο με έναν πολύ ξεκάθαρο τρόπο, ζωντανεύει μπροστά στα μάτια μας όσα οι συγγραφείς περιγράφουν. Αυτά από εμένα και να ζητήσω από την Ραχήλ Καπών, ξεκινώντας, να μας πει 2 λόγια για αυτό το βιβλίο που περιβλήθηκε με τόση αγάπη και φροντίδα. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, από μικρή άκουγα τους γονείς μου να λένε ότι εμείς είμαστε Σεφαραδίτες, μια λέξη που μου ήταν ιδιαίτερα οικία, αλλά όσο ήμουν μικρή δεν είχα ρωτήσει τι σήμαινε αυτό. Και πάντοτε η σύνδεση με τους Σεφαραδίτες ήταν ότι οι Μισδραχοί κατεβήκαν από το μοναστήρι της Σερβίας. Ακόμα δεν το έχω ψάξει, έχω καιρό.
Εγώ δεν θα σας μιλήσω για τους αιώνες που καλύπτει η έκδοση που σας παρουσιάζουμε σήμερα, αλλά για την ιστορία της, για τα χρόνια που κράτησε η παραγωγή αυτής της έκδοσης. Η πρόταση του Ιακώβ Σιμπή και της Καρίνας Λάμψα να εκδώσουμε τους Σεφαραδίτες μας ενθουσίασε, αυτό βέβαια συνέβη πριν από αρκετά χρόνια. Γιατί, όπως όλοι γνωρίζετε, το καλύτερο είναι ο εχθρός του καλού. Όταν λοιπόν φτάσει στα χέρια μας ένα βιβλίο στο οποίο οι συγγραφείς μας δώσουν την ελευθερία να προσθέσουμε όσο εικονογραφικό υλικό θέλουμε, τότε ξεκινά η αντίστροφη μέτρηση με το χρόνο. Το βιβλίο σχεδιάστηκε χωρίς υπερβολές 3 με 4 φορές μέσα στα 4 χρόνια που χρειάστηκε για να εκδοθεί. Εκτός από το δικό μας χρόνο και των συνεργατών μας, ήταν και η ατελείωτη ταλαιπωρία των συγγραφέων και ειδικά της Καρίνας, που χρειάστηκε να αναπροσαρμόσει το κείμενο και να γράψει τις λεζάντες πολλές φορές. Μέχρι και ταξίδι οργανώσαμε στην Ισπανία με ξεναγό. Επισκεφτήκαμε το Τολέδο, εκεί όπου άνθησε ο εβραϊκός πολιτισμός, όπως και σε άλλες ισπανικές πόλεις. Στις άλλοτε εβραϊκές συνοικίες εντυπωσιαστήκαμε από τις συναγωγές που έχουν απομείνει, μία εκ των οποίων μετετράπη πριν από πολλούς αιώνες σε εκκλησία και ονομάστηκε Σάντα Μαρία Λα Μπλάνκα. Επισκεφθήκαμε το αρχοντικό του προύχοντα Σαμουέλ Χαλεβί, ταμεία του βασιλιά Πέτρου του Πρώτου και ιδρυτή της συναγωγής Ελ Τράνζιτο. Σε αυτό έζησε αργότερα ο Ελ Γκρέκο και σήμερα λειτουργεί ως μουσείο. Ο ξεναγός μας αναφέρθηκε εκτενώς στην εκμετάλλευση των πλουσίων Εβραίων από τους εκάστοτε βασιλείς που ανάλογα με την εποχή τους απομυζούσαν ή τους ευνοούσαν πριν τους εκδιώξουν οριστικά το 1492. Είναι ένα βιβλίο που εντάσσεται στην πολύχρονη προσπάθειά μας για τη διατήρηση της εβραϊκής ιστορικής μνήμης και του εβραϊκού πολιτισμού. Έρχεται να καλύψει ένα μεγάλο κενό στην ελληνική βιβλιογραφία και μπορεί να χρησιμεύσει ως πολύτιμο εργαλείο σε ερευνητές και σπουδαστές. Σε αυτή την προσπάθεια προηγήθηκε η διάσωση, έργο των ιδίων συγγραφέων που είναι αφιερωμένο εξ ολοκλήρου στο ολοκαύτωμα και βραβεύτηκε από την Ακαδημία Αθηνών, όπως σας είπε και η Κατερίνα προηγουμένως. Ωστόσο, το ολοκαύτωμα δεν υπήρξε κεραυνός εν αιθρία. Προηγήθηκαν ιδίως στο Μεσαίωνα αιώνες ανελαίοι των διωγμών των Εβραίων της Ευρώπης. Ενδεικτικά αναφέρουμε ότι από τον 13ο έως τον 16ο αιώνα εκδιώχθηκε από τις ευρωπαϊκές χώρες τουλάχιστον 15 φορές. Οι διωγμοί αυτοί κορυφώθηκαν με το ολοκαύτωμα, το τραγικότερο γεγονός του 20ου αιώνα. Με αυτή την έννοια, το βιβλίο Σεφαραδίτες συμβάλλει στην κατανόηση της σύγχρονης εβραϊκής και ευρωπαϊκής ιστορίας. Ο μεγάλος διωγμός που συντελέστηκε στο τέλος του 15ου αιώνα στην Ισπανία οδήγησε πολλούς Εβραίους στην πυρά και εκατοντάδες χιλιάδες στον δρόμο της εξορίας. Οι περισσότεροι από τους διασωθέντες βρήκαν καταφύγιο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στους Σεφαραδίτες, οι συγγραφείς παρουσιάζουν τα αποτελέσματα της πολύχρονης έρευνάς τους με μια συναρπαστική σύνθεση 5 αιώνων εβραϊκής ζωής, από το μοιραίο διάταγμα της Αλάμπρα ως τις παραμονές του Ολοκαυτώματος. Ας αναφέρουμε εδώ όμως ότι τον 21ο αιώνα η κυβέρνηση της Ισπανίας αναγνώρισε τα δεινά που υπέστησαν οι Εβραίοι και έδωσε τη δυνατότητα στους απογόνους τους να ανακτήσουν την ισπανική υπηκότητα εφόσον αποδείξουν ότι κατάγονται από τους εκδιωχθέντες. Αξίζει τέλος να σημειωθεί ότι ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι γλαφυρές περιγραφές της εβραϊκής Θεσσαλονίκης, αυτής της ξακουστής Ιερουσαλήμ των Βαλκανίων, που αποτελεί ένα ξεχασμένο κομμάτι της ιστορίας της πόλης, η οποία χάρη στους Σεφαραδίτες Εβραίους γνώρισε μεγάλη πολιτιστική άνθηση και εμπορική ανάπτυξη. Ευχόμαστε τα εγκλήματα του παρελθόντος να μην επαναληφθούν και οι επερχόμενες γενιές να μπορέσουν να ζήσουν ειρηνικά όπου και αν βρίσκονται. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συγγραφείς Καρίνα Λάμψα και Ιακώβ Σιμπή, τους ομιλητές Μίκη Μοδιάνο, Γιώργο Καλατζή, Αριέλα Σέρ και την Αναθήνες Αρχαιολογική Εταιρεία για τη φιλοξενία της και ιδιαίτερα στο Γενικό Γραμματέα κ. Βασίλειο Πετράκο. Ευχαριστώ επίσης τη συντονίστρια της εκδήλωσης Κατερίνα Οικονομάκου και τη Σαβίνα Γιαννάτου που θα μας μεταφέρει με τα τραγούδια της στον κόσμο της σεφαραδίτικης μουσικής. Τέλος, σας ευχαριστώ όλους που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να ζητήσω από τον Πρόεδρο του Εβραϊκού Μουσείου Ελλάδος, τον κύριο Μίκη Μοδιάνο, να μας πει 2 κουβέντες. Καλησπέρα. Είμαι Πρόεδρος του Εβραϊκού Μουσείου Ελλάδος. Δεν είμαι όμως ούτε μουσιολόγος, ούτε ειδικός στην ενδυματολογία. Είμαι μηχανικός
και τηλεοπτικός παραγωγός. Οπότε, ό,τι σας πω, το έχω αντλήσει από διάφορα βιβλία. Λοιπόν, με αφορμή την έκδοση του εξαιρετικού βιβλίου στους Σεφαραδίτες, τον Ιακώβου Σιμπή και Καρίνας Λάμψα, από τις εκδόσεις Καπών, λόγω της ιδιότητός μου ως πρόεδρος του Εβραϊκού Μουσείου Ελλάδος, κλήθηκα να μιλήσω για σεφαραδίτικες φορεσιές. Ελάτε, όπως που σας είπα, δεν είμαι γνώστης του θέματος και ως εκ τούτου έπρεπε να αντλήσω πληροφορίες. Τι πιο καλό σκέφτηκα από το να προστρέξω στο πολύ κατατοπιστικό κατάλογο του Εβραϊκού Μουσείου Ελλάδος και αυτό έκανα. Αυτό λοιπόν που θα σας πω τα βρήκα εκεί και τα συνδυάζω με το εν λόγω βιβλίο. Οι ενδυμασίες των Εβραίων της Ελλάδος κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής κυριαρχίας αντανακλούν την αλληλεπίδραση των πολιτισμών και των τοπικών παραδόσεων των περιοχών της λεκάνης της Ανατολικής Μεσογείου. Στα μέσα του 16ου αιώνα, όλα τα παραπάνω στοιχεία ανέδειξαν ένα διακριτό ύφος, το οποίο προσαρμόστηκε στις ανάγκες και στις απαιτήσεις κάθε μιλέτ, δηλαδή εθνοτική θρησκευτική ομάδα, και περαιτέρω στην κοινωνική θέση κάθε ατόμου. Το εθνικό δίκαιο του Σουλτάνου απαγόρευε στους υπηκόους του να φορούν ευρωπαϊκό ένδυμα. Η Οθωμανική κοινωνία έδινε μεγάλη σημασία στην ένδυση, η οποία συμβόλιζε τη θρησκεία και τα καθήκοντα του ατόμου ανάλογα με την κοινωνική του τάξη. Εκτός από τη λειτουργικότητα και τη συμβολική σημασία τους, τα ενδύματα είχαν και οικονομική σημασία, καθώς ήταν φτιαγμένα από ακριβά υφάσματα και εντυμμένα με χρυσές και ασημένιες κλωστές και στολισμένα με πετράδια, άρα αποτελούσαν επένδυση και μπορούσαν, όπως τα κοσμήματα, να πουληθούν σε ώρα ανάγκης. Απαγορευόταν στους Εβραίους, όπως και στους Χριστιανούς, να κρύβουν την ταυτότητά τους φορώντας ρούχα που χαρακτήριζαν τους Μουσουλμάνους. Η συχνή όμως παραβίαση των απαγορεύσεων και των περιορισμών μαρτυρά ότι η επιθυμία διαφόρων τάξεων της εβραϊκής και της χριστιανικής κοινωνίας να μοιάσουν με την Οθωμανική ελίτ ήταν ισχυρότερο από τον φόβο της τιμωρίας. Οι εβραϊκές κοινότητες θεσμοθετούσαν κανόνες για τον περιορισμό των πολυτελών ενδυμάτων και των ακριβών κοσμημάτων. Οι λόγοι ραβίνοι που ασχολιόντουσαν με την ηθική και το θρησκευτικό νόμο, όμως δεν έδειχναν μεγάλο ενδιαφέρον για το ζήτημα της ενδυμασίας. Έκπληξη πάντως προκαλεί το γεγονός ότι οι Εβραίοι εκείνης της εποχής, συμπεριλαμβανομένων και των Ραββίνων, δεν θεωρούσαν τους περιορισμούς στην ενδυμασία ταπείνωση, αλλά ένδειξη θρησκευτικής ιδιαιτερότητας και ταύτισης. Ίσως επειδή και στη μουσουλμανική κοινωνία κάθε κοινωνική τάξη είχε τη δικιά της ενδυμασία. Τώρα, για να φέρω και λίγο στη σημερινή εποχή το τι συνέβαινε και τότε, για να δούμε ότι τίποτα δεν αλλάζει στον κόσμο αυτό, παίρνοντας από το βιβλίο της κυρίας Λάμψα και του κυρίου Σιμπή, αναφέρω μια παράγραφο. Οι αναφορές στην ένδυση αφορούσαν κυρίως καταγγελίες για γυναίκες που μιμούνταν τις μουσουλμάνες της Οθωμανικής ελίτ. Ένα πάθος που είχε παρασύρει και τους άνδρες, οι οποίοι όμως δεν αναφέρονται στις πηγές. Οι καταγγελίες είχαν να κάνουν κυρίως με τα περιττά έξοδα που προκαλούσαν οικογενειακές και κοινωνικές εντάσεις και το φόβο για τις αντιδράσεις στον περίγυρο από ζήλια ή έχθρα. Δηλαδή, θα μπορούσε να σημαίνει και σήμερα. Στα μέσα του 19ου αιώνα, οι ενδυμασίες των Εβραίων γυναικών διαφοροποιήθηκαν έντονα με βάση τον τόπο κατοίκησής τους, αντανακλώντας την τάση εξυγχρονισμού της πολιτικής και κοινωνικής ζωής της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, το αχνάρι και η διακόσμηση των ενδυμάτων συνέκλειναν προς το τέλος του αιώνα, ολοένα και περισσότερα προς τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Οι παραδοσιακές εβραϊκές ενδυμασίες, όπως και αντίστοιχες χριστιανικές και μουσουλμανικές, σταδιακά εγκαταλείφθηκαν και προς το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου είχαν πλέον εκλείψει. Οι ενδυμασίες των Εβραίων Σεφαραδιτών στην Ελλάδα, όπως φαίνονται στις εκθέσεις του Εβραϊκού Μουσείου Ελλάδος, αναδεικνύουν την πλούσια πολιτιστική τους κληρονομιά. Το Εβραϊκό Μουσείο Ελλάδος αναδεικνύει αυτές τις στολές με σεβασμό και αφήνει να φανεί η μοναδικότητα κάθε κομματιού. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν στους συγγραφείς Ιακώβο Σιμπή και Καρίνα Λάμψα, καθώς και στον εκδοτικό οίκο Καπών, και εύχομαι καλοτάξιο το βιβλίο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Το βιβλίο έχει θαυμάσια εικονογράφηση και σε ό,τι αφορά τις ενδυμασίες. Πραγματικά είναι υπέροχο. Να ζητήσω από τον Γενικό Γραμματέα Θρησκευμάτων, κύριο Γιώργο Καλαντζή, τώρα να μας μιλήσει. Ευχαριστώ πολύ.
Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ ιδιαίτερα την κυρία Καπών, διότι χάρη στην πρόσκλησή της υποχρεώθηκα να διαβάσω το βιβλίο. Να είμαι ειλικρινής, διότι ή όποιον από εσάς έχει σχέση με τη δημόσια διοίκηση, καταλαβαίνετε ότι υποχρεούμεθα να διαβάζουμε πάρα πολλά πράγματα. Τα περισσότερα είναι ανούσια, αλλά πρέπει να τα διαβάσεις. Οπότε, μέσα σε αυτόν τον βομβαρδισμό ανούσιων πραγμάτων που πρέπει να διαβάσω, το βιβλίο αυτό ήταν μία όαση. Ήταν μία όαση όχι μόνο εικονογραφικού περιεχομένου, που καθόλου δεν υποτιμώ. Η εικόνα έχει πολύ μεγάλη σημασία, η οπτικοποίηση πληροφορίας, αλλά μία όαση σκέψης και προβληματισμού. Μπορείς το βιβλίο αυτό να το δεις από μια πλευρά που αφορά το παρελθόν. Τι έγινε κάποτε. Βεβαίως είναι πολύ χρήσιμο, δεν το υποτιμώ καθόλου, γιατί, να το πω κάπως ποιητικά, η ιστορία γράφεται με γεγονότα, πολλές φορές όμως γράφεται και με σιωπές. Σιωπούμε, δεν μιλάμε, ξεχνάμε και άρα το παρελθόν ανακατασκευάζεται διαφορετικά από ό,τι πραγματικά ήταν. Η περίπτωση για την οποία ζητάμε είναι χαρακτηριστική. Πόσοι στη χώρα μας έχουν άποψη, γνώμη, έστω απλά και την υποψία για το τι ήταν η Θεσσαλονίκη για μια μακρά περίοδο της ιστορίας της. Δεν ισχύει μόνο για τη Θεσσαλονίκη. Ισχύει και για άλλες περιοχές της χώρας και σε πολλές περιπτώσεις υπάρχουν ουσιώδεις διαφορές μεταξύ του τρόπου που καταλαβαίνουμε την ιστορία μας αν είσαι από την περίφημη παλιά Ελλάδα, Ρούμελη και κάτω, όπως είμαι εγώ, ή αν είσαι από τις νέες χώρες και μάλιστα 2 φορές πρόσφυγας. Ένα μεγάλο μέρος του ελληνικού πληθυσμού, ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα, είναι 2 και 3 φορές πρόσφυγες. Αυτή τη σιωπή για τη Θεσσαλονίκη τη σπάει αυτό το βιβλίο. Από αυτή την πλευρά είναι εξαιρετικά χρήσιμο όχι μόνο για τη Θεσσαλονίκη, αλλά για την ταυτότητά μας ως ελληνικού έθνους, αλλά και για την ταυτότητά μας ως ελληνικού πολιτισμού. Γιατί αυτό το βιβλίο δείχνει όχι μόνο την πραγματικότητα για αυτό που κάποτε υπήρξε στη Θεσσαλονίκη, αλλά και τη μεγάλη ευκαιρία που χάθηκε εξαιτίας του ολοκαυτώματος, αλλά και την ιστορική ευθύνη που έχει ο ελληνισμός, εάν θέλει να τιμά το όνομα, την ιστορία, τη συνέχεια και κυρίως το μέλλον του. Και μια πολύ βασική παράμετρος αυτού του βιβλίου είναι αυτό που ανέφερε και η κυρία Καπών και είναι εξαιρετικά συγκλονιστικό, γιατί δυστυχώς ο τρόπος που διδασκόμαστε τα του ολοκαυτώματος για 1000 λόγους, εν πάση περιπτώσει, δεν δημιουργεί την αίσθηση της συνέχειας. Το παρουσιάζει κυρίως ως κάτι κορυφαίο μεν, στιγμιαίο, μέγα τραύμα, αλλά στιγμιαίο. Δεν ήταν στιγμιαίο. Πουθενά δεν ήταν στιγμιαίο. Το βιβλίο αυτό, χάρη στη συγγραφική δυνότητα της κυρίας και του κυρίου που κάθεται δίπλα μου, του κυρίου Σιμπή, δείχνει, και της κυρίας Λάμψα, τι δείχνει? Δείχνει αυτόν τον πόνο διαρκείας. Δείχνει πώς χτίζεται η λογική που ξεκινάει από μια προσπάθεια αποκλεισμού, μεταστρέφεται σε μια απέτηση να αλλάξει αυτό που είσαι για να συνεχίσεις να υπάρχεις και να ζεις και τελικά καταλήγει στο θα σε εξοντώσουμε για αυτό που είσαι χωρίς καμία επιλογή. Κάποτε σε μια ζήτηση με τον κύριο Αλμπάλα μου είπε, σε μια ζήτηση σχετικά με τους δικαίους των εθνών, μου είπε ότι ξέρεις, αυτοί οι άνθρωποι είχαν μια επιλογή. Δεν ήταν Εβραίοι, είχαν μια επιλογή. Να βοηθήσουν ή όχι. Οι Εβραίοι δεν είχαν καμία επιλογή. Και μάλιστα στη γερμανική εκδοχή δεν είχαν απολύτως καμία επιλογή. Δεν υπήρχε θέμα αλλαξοπιστίας. Δεν υπήρχε κανένα θέμα. Εφόσον ήσουν, είχες τελειώσει. Αυτή η αντίληψη δεν τελείωσε δυστυχώς το 1945. Ούτε όλα όσα συνοδεύουν την καλλιέργεια του αντισημιτισμού τελείωσαν τότε. Και από αυτή την άποψη το βιβλίο είναι επίκαιρο και βοηθάει πολύ και την εκπαιδευτική κοινότητα για να μπορέσει να εξηγήσει πράγματα. Οι θεωρίες συνωμοσίας που εμπλέκουν κάποιον Εβραίο για να γίνει κάτι φοβερό και τρομερό, τις ζούμε και τώρα. Να θυμίσω τον κορονοϊό, την υπόθεση της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία, με τα τρομερά και απίστευτα πράγματα που υπόθηκαν, υπήρξε και εκπαιδευτικός που υποστήριξε τέτοιες θεωρίες και με τον οποίο ήρθε αντιμέτωπο του Υπουργείου Παιδείας για να το πώς θα τον χειριστεί. Υπάρχουν αυτά. Υπάρχουν εδώ σήμερα σε αυτή τη χώρα.
Να θυμίσω ότι την εποχή, πολύ λίγα χρόνια πριν, που η Χρυσή Αυγή ήταν τρίτη δύναμη στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, προσπάθησε να βάλει ως μέρος του δημόσιου λόγου ή την άρνηση, την πλήρη άρνηση του ολοκαυτώματος, ή την απομείωση και τον εξευθελισμό του. Και να το καταστήσει αυτό μέρος του δημόσιου λόγου στη χώρα μας. Ο τότε βουλευτής, κύριος Λαγός, είχε καταθέσει ερώτηση στο Υπουργείο Παιδείας, εγκαλώντας το Υπουργείο Παιδείας γιατί τα Ελληνόπουλα να διδάσκονται το ολοκαύτωμα των Εβραίων. Αυτά δεν γίνανε σε μια άλλη χώρα, ούτε πριν 40 χρόνια. Γίνανε σε αυτή τη χώρα λίγα χρόνια πριν, με τη δύναμη που τους έδωσε ο ελληνικός λαός. Άνθρωποι που σήμερα εξακολουθούν να ζουν και να ψηφίζουν. Δεν έχει αλλάξει τόσο δραματικά ο πληθυσμός της χώρας. Άρα η υποχρέωσή μας να αντιπαρατεθούμε σε αυτές τις ιδέες και αντιλήψεις που στο τέλος της ημέρας στοχεύουν το δημοκρατικό μας πολίτευμα, ποτέ δεν θα κουραστώ να το λέω αυτό, τον πολιτισμό μας και τη δυνατότητά μας να έχουμε μια ανοιχτή κοινωνία. Ένας κλασικός δείκτης για να καταλάβει κάποιος αν μια κοινωνία έχει μέλλον και οικονομικού χαρακτήρα, αν μπορεί να έχει τέτοιο μέλλον, ένα μέλλον ευημερίας, είναι ακριβώς πόσο ανοιχτή είναι, πόσο συμπεριληπτική είναι, πόσο μπορεί να ανεχτεί κάτι που διαφέρει. Βέβαια, στο τέλος της ημέρας όλοι διαφέρουμε. Ό,τι προσπάθεια και να κάνουμε, αποκλείεται να είμαστε ίδιοι. Δεν υπάρχει φωτοτυπία για ανθρώπους. Όμως αυτό είναι πολύ βασικός δείκτης. Και τελικά αυτός ο δείκτης καταλήγει στο θέμα του αντισημιτισμού. Καμιά άλλη ανθρώπινη ομάδα δεν έχει δεχτεί τον διωγμό, την επιμονή, την εξόντωση που έχουν δεχτεί όσοι γεννήθηκαν, επέλεξαν, γιατί στις περιπτώσεις όπως διαβάζουμε και στο βιβλίο του διωγμού, ορισμένοι επέλεξαν να μείνουν Εβραίοι, χάνοντας τα πάντα και αναγκάζοντας τον εαυτό τους και την οικογένειά τους ή διαλύοντας και οικογένειες για να μετακινηθούν κάπου αλλού. Από αυτή λοιπόν την άποψη θεωρώ εξαιρετικά σημαντική αυτή την εκδοτική προσπάθεια. Είναι κάτι που περνά τα όρια του εκδοτικού οικού, αγγίζει τον πνευματικό κόσμο της χώρας μας και την προσπάθεια που πρέπει να κάνει ο ελληνισμός εντός και εκτός των συνόρων του για να χειριστεί το δικό του παρελθόν, που δεν είναι λαμπρό πάντα, εκτός από την υπόθεση του πογκρόμ του Κάμπελ, έχουμε το πογκρόμ στην Κέρκυρα, το οποίο συνδέεται με την περίφημη, φοβερή και τρομερή συκοφαντία του αίματος. Η τελευταία υπόθεση της συκοφαντίας του αίματος, αν θυμάμαι καλά, την έχουμε στην Καβάλα το 1932. 1932. Υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν κάτι τέτοιο. Αυτό δεν μπορεί παρά να είναι συγκλονιστικό. Για τη δική μας χώρα, για το δικό μας πολιτισμό, για το δικό μας είναι. Χαίρομαι ιδιαίτερα λοιπόν που είχα την ευκαιρία να μιλήσω για αυτό το βιβλίο. Χαίρομαι ιδιαίτερα που υπάρχει αυτό το βιβλίο και πιστεύω ότι η συνεισφορά του συνολική προσπάθεια θα είναι καθοριστική. Σας ευχαριστώ πολύ. Να σταθώ λίγο στην επισήμανσή σας ότι είναι ένα αληθινά πολύ καλό εργαλείο για την εκπαιδευτική κοινότητα. Ισχύει αυτό και προσφέρει γνώση που είναι ένα όπλο ενάντια στην άγνοια και που τροφοδοτεί την προπαγάνδα, που δυστυχώς δεν είναι κάτι που ανήκει στο παρελθόν, και τον φανατισμό. Οπότε αυτό το βιβλίο είναι πολύτιμο από πολλές πλευρές αυτές τις ώρες. Η Καρίνα Λάμψα, η πρώτη ομιλήτρια μεταξύ των συγγραφέων, έχει το λόγο. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε εδώ απόψε για να μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Ευχαριστούμε και τον Ραχήλ και τον Μωυσή Καπών για αυτή τη θαυμάσια έκδοση, αλλά και τις συνεργάτηδές τους, την Ελένη Βαλμά, τη Μίνα Μαντά και την Ευγενία Στασινάκη, για την αστήρευτη υπομονή τους. Αυτό το ταξίδι αυτό το βιβλίο ήταν ένα μεγάλο ταξίδι για όλους μας. Ένα ταξίδι που, όπως είπε και η Ραχήλ, κράτησε χρόνια. Από την έρευνα και τη συγγραφή του, ως αυτή την έκδοση με την τόσο όμορφη, χάρη στο Μωυσή, εικονογράφηση. Θα έλεγα ότι αυτό το ταξίδι ήταν τόσο μακρύ, όσο εκείνο που έκαναν οι Σεφαραδίτες μέχρι να φτάσουν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ξεκινήσαμε από την Ιβηρική Χερσόνησο για να μεταφερθούμε στη συνέχεια σε μια αχανή, διαρκώς μεταβαλλόμενη αυτοκρατορία. Στην αρχή οι άνθρωποι δεν ήταν παρασκιές. Μεγάλη διαφορά για μας
σε σχέση με τα προηγούμενα βιβλία μας, όπου τα γεγονότα ήταν σχετικά νοπά και υπήρχαν ακόμα άνθρωποι εν ζωή που μπορούσαν να μιλήσουν γι' αυτά. Εδώ αντίθετα πορευόμασταν μέσα από διηγήσεις περιγητών και δυσνόητα ραβινικά κείμενα σε ένα τοπίο που άλλαζε ανάλογα με την εποχή, την περιοχή και τον εκάστοτε ηγεμόνα. Δεν θα σας μιλήσω για το ιστορικό πλαίσιο, για τα μεγάλα γεγονότα που αναλύονται διεξοδικά στο βιβλίο. Θα αναφερθώ λίγο στους ανθρώπους, αυτούς που διώχτηκαν από την Ισπανία και στη συνέχεια από την Πορτογαλία, που διέσχισαν βουνά και θάλασσες μέχρι να φτάσουν σε μια μακρινή άγνωστη χώρα που θα γινόταν η νέα τους πατρίδα. Αναζητήσαμε αυτούς τους ανθρώπους που όσο προχωρούσε η έρευνά μας έβγαιναν από το σκοτάδι και αποκτούσαν σάρκα και οστά. Θα αναφέρω έτσι μερικούς, δεν αξιολογώ, στην τύχη λίγο. Ο Δον Ισαάκ Αμπραμανέλ, μια μεγάλη μορφή, φιλόσοφος και χρηματιστής. Οι καθολικοί μονάρχες εκμεταλλεύτηκαν δεόντως τις υπηρεσίες του, καθώς συγκέντρωνε χρήματα για την ανεφοδιασμό του Ισπανικού στρατού που πολεμούσε για την κατάληψη της Γρανάδας. Με τη διαφορά ότι μόλις ο πόλεμος τέλειωσε, βρέθηκε και εκείνος μπροστά στο δίλημμα και επέλεξε να μην εκχριστιανιστεί, αλλά να τραβήξει το δρόμο της εξορίας. Έγραψε και έφυγαν αδύναμοι 300.000 πεζοί, ο λαός και ανάμεσά τους κι εγώ, νέοι και γέροι, βρέφη και γυναίκες, σε μία μέρα, από όλα τα κράτη του βασιλιά, όπου πήγαινε ο άνεμος πήγαιναν. Περιγράφει λίγο εδώ τι γίνανε, πνίγηκαν, κάηκαν, είχαν διάφορα ταλαιπωρίες μέχρι να φτάσουν. Καταλήγει, μέχρι που έμειναν πολύ λίγοι από τους πολλούς. Ο Ισαάκ Αμπραμανέλ εγκαταστάθηκε τελικά στη Βενετία, αλλά όταν πέθανε, οι αρχές δεν επέτρεψαν να ταφεί εκεί, επειδή ήταν Εβραίος. Αναπαύεται στην Πάδοβα. Η Δόνα Γκράσια Μεντές, θεία του Δον Ιωσέφ Νάση, που πήρε τον τίτλο του Δούκα της Νάξου. Μια δραστήρια γυναίκα που ήρθε από την Πορτογαλία με μεγάλη εμπορική δραστηριότητα και η οποία ίδρυσε νέες εβραϊκές κοινότητες στην Κωνσταντινούπολη και τη Θεσσαλονίκη. Η Εστέρ Χανταλή, γνωστή ως η Εβραία Κυρά. Ο πλούτος και η επιρροή της εξαγρίωσε τους γενίτσαρους, την δολοφόνησαν μαζί με το γιο της και λίστεψαν την περιουσία της. Η Μπούχα, σύζυγος του Σλωμό Εσκεναζή, ο οποίος υπήρξε γιατρός 4 σουλτάνων. Όταν ο άντρας της πέθανε, τον αντικατέστησε στο παλάτι ως γιατρός και έσωσε μάλιστα τη ζωή του Σουλτάνου Αχμέτ του Τρίτου, ο οποίος έπασχε από ευλογιά. Ο Δον Γεουντά Μπενβενίστη, ο οποίος κατάφερε να σώσει ένα μεγάλο μέρος της οικογενειακής περιουσίας και μόλις εγκαταστάθηκε στη Θεσσαλονίκη, ίδρυσε μια μεγάλη βιβλιοθήκη, την οποία εμπλούτησε στην πορεία με νέα βιβλία και προσέλαβε τους καλύτερους καλλιγράφους για να αντιγράψουν χειρόγραφα του Μεσαίωνα. Οι σοφοί της εποχής, στο σπίτι αυτό, έβρισκαν ό,τι χρειάζονταν για τις μελέτες τους. Οι Σεφαραδίτες πρέπει να πούμε ότι δεν περιφρονούσαν κανένα επάγγελμα. Πολλοί διακρίθηκαν στο διεθνές εμπόριο, κάποιοι απέκτησαν μεγάλη επιρροή στην αυλή του Σουλτάνου και αναδείχτηκαν στην πολιτική και τη διπλωματία. Άλλοι ήταν γιατροί και φαρμακοποιοί, τυπογράφοι και βιβλιοδέτες, αλλά και ναύτες, αγωγιάτες, γυρολόγοι, ακροβάτες, πυροτεχνουργοί. Υπήρχαν βέβαια και ξακουστοί χαμάλιδες της Θεσσαλονίκης. Πώς ήταν η ζωή τους στην Οθωμανική Αυτοκρατορία? Ζούσαν σε αυτοδιοικούμενες κοινότητες, πάντα οργανωμένες γύρω από μια συναγωγή, που παρήχαν στα μέλη τους θρησκευτικές και κοινωνικές υπηρεσίες, τόπο προσευχής, εκπαίδευση, δικαιοσύνη, πρόνοια και απέδιδαν τους φόρους στο κράτος. Σε ένδειξη αλληλεγγύης πρέπει να πούμε ότι οι πλούσιοι επομίζονταν τους φόρους των φτωχών. Οι συναγωγές τους, τα σπίτια τους, που οι εύποροι Εβραίοι φρόντιζαν να μην προκαλούν φθόνο και ζήλια. Οι παραδοσιακές γυναικείες ενδυμασίες, για τις οποίες μίλησε και ο κύριος Μοδιάνο, με το χαρακτηριστικό κάλυμα της κεφαλής. Τα καπέλα των ανδρών διαφορετικά σε κάθε εποχή.
ανάλογα με την εποχή. Η σεφαραδίτικη κουζίνα και οι επιρροές που δέχτηκε από την Οθωμανική. Όλες οι πτυχές της ζωής των Σεφαραδιτών και της θαυμαστής οικονομικής και πνευματικής ανάπτυξής τους, αρχής γενομένης από τον χρυσό 16ο αιώνα της Θεσσαλονίκης, περιγράφονται στο βιβλίο. Ακόμα και οι διαφωνίες τους, οι διαμάχες τους, οι καυγάδες τους. Οι σχέσεις τους με τις Οθωμανικές αρχές, με τις άλλες εβραϊκές ομάδες που υπήρχαν ήδη στην αυτοκρατορία, με τους χριστιανούς και τους μουσουλμάνους. Κόντρα σε όλες τις αντιξοότητες, οι Σεφαραδίτες ανέπτυξαν ένα θαυμαστό πολιτισμό, επλήγησαν από λοιμούς, καταστροφικές πυρκαγιές, οικονομικές και εσωτερικές κρίσεις. Πάντα όμως κατάφερναν να ορθοποδήσουν και να τραβήξουν μπροστά, διατηρώντας τη συνοχή τους και την παράδοσή τους, μέχρι που έφτασε ο τρομερός 20ος αιώνας. Το βιβλίο σταματάει λίγο μετά το πογκρόμ του Κάμπελ, όπου πολλοί Εβραίοι της Θεσσαλονίκης πήραν το δρόμο της ξενιτιάς. Και λίγα χρόνια πριν από το ολοκαύτωμα, στο οποίο έχουμε αναφερθεί εκτενώς στη διάσωση. Σας ευχαριστώ. Εγώ έχω διάφορες ερωτήσεις που μου γεννιούνται καθώς ακούω την Καρίνα να ζωντανεύει αυτόν τον κόσμο. Να σας πω ότι μετά το τέλος της συζήτησης μπορείτε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Εγώ τουλάχιστον σκοπεύω να κάνω. Λοιπόν, κύριε Σιμπή, θα μας μιλήσετε εσείς τώρα για την έρευνα. Πρώτα θέλω να αρχίσω με ένα ανέκδοτο. Πριν μερικά χρόνια με είχαν καλέσει στο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη για να κάνω μια διάλεξη για το ίδιο θέμα. Και τότε τους είπα ότι όταν οι Σεφαραδίμ Εβραίοι έφτασαν στη Θεσσαλονίκη, δεν βρήκαν Εβραίους. Παρόλο ότι εμείς ξέρουμε ότι η Θεσσαλονίκη ήταν μία από τις μεγαλύτερες εβραϊκές πόλεις στον κόσμο, η Ιρβέμ με Ισραήλ που λέγεται στα εβραϊκά, δεν βρήκαν Εβραίους. Και μάλιστα θυμάμαι ότι είχα και με επιτέθηκαν. Δεν είναι δυνατόν να μην έχει Εβραίος. Εγώ αυτό που ήξερα, το ήξερα μονάχα από χαρτιά, από απογραφές που υπήρχαν, και μάλιστα μια απογραφή ήταν έναν ακριβώς χρόνο μετά που ήρθαν οι Εβραίοι από την Ισπανία, ήρθαν στην Θεσσαλονίκη. Αυτός είναι ο ένας λόγος που δεν είχε Εβραίους. Ο δεύτερος λόγος ήταν επειδή οι Τούρκοι είχαν είχαν καθιερώσει έναν θεσμό που λεγόταν Σουργούν. Μετά την άλωση που επειδή τότε υπήρχε, φαίνεται, αυτή η συνήθεια τη στιγμή που κάποιοι νικάνε να εξολοθρέφουν τους κατοίκους μιας πόλης, έτσι έγινε και με την Κωνσταντινούπολη. Και επειδή δεν υπήρχαν στην Κωνσταντινούπολη άνθρωποι παραγωγικοί, οι Τούρκοι αποφάσισαν να μεταφέρουν Εβραίους από όλη την Ελλάδα στα πλαίσια αυτού του θεσμού που λεγόταν Σουργούν. Και έτσι η Κωνσταντινούπολη στην ουσία θα έλεγα κιόλας ότι γεννήθηκε από άλλες πόλεις, τέλος πάντων. Αυτό είναι το ένα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι θέλω να αναφερθώ σε ένα θέμα που αποτέλεσε στην ουσία και την αρχή της έρευνας μας στο διωγμό των Εβραίων από την Ισπανία το 1492. Αν κάποιος αναρωτιέται πώς πήραν ξαφνικά η Ιζαμπέλα και ο Φερδινάνδος αυτή την απόφαση να διώξουν δηλαδή τους Εβραίους από την Ισπανία, η απάντηση είναι πως το διάταγμα της Αλάμπρα δεν ήρθε ως κεραυρός εν αιθρία, αλλά αποτέλεσε την κορύφωση μιας διαδικασίας που στη τελευταία φάση κράτησε περίπου έναν αιώνα. Εδώ
αυτό μου θυμίζει θέμα που δεν έχει καμία σχέση με τον διωγμό από την Ισπανία, αν και έχει, που Ισραηλινός ιστορικός που λέγεται Μπεντσίον Ντινούρ, αυτό είναι το όνομά του. Τα μπερδεύω με τα χαρτιά. Πού είναι? Ναι. Και ο Μπεντσίον Ντινούρ, όταν έγινε το ολοκαύτωμα ή μετά το ολοκαύτωμα, έγραψε σχετικά και είπε ότι άραγε έτσι ξαφνικά έπεσε πάνω μας αυτό το κακό. Αυτό το λέω και για να κατηγορήσω και όχι για να επενέσω ούτε τους Εβραίους της Ισπανίας ούτε κανέναν Εβραίο στον κόσμο. Άραγε έτσι ξαφνικά έπεσε πάνω μας αυτό το κακό. Μήπως γενναίες τώρα δεν καθόμαστε πάνω σε ηφαίστεια και αναπνέουμε το καπνό τους, και κάθε φορά που η γη τρέμει κάτω από τα πόδια μας και τα ηφαίστεια ξερνάνε κακή λάβα που μας καίει, εμείς στεκόμαστε έκπληκτοι και με το στόμα ανοιχτό, διότι κλείσαμε τα μάτια μας μπροστά στο θέαμα και συνεχίσαμε να κηρύττουμε με δυνατή φωνή πως το ηφαίστειο είναι καιρός τώρα που έσβησε. Δεν αναδύεται πια καπνός από τους κρατήρες του, αλλά μια πρωινή ομίχλη απλωμένη πάνω του που δεν αποτελεί κανέναν κίνδυνο. Εδώ θέλω να πω ότι πάντα σε όλη την ιστορία τους οι Εβραίοι φαίνεται είχαν αυτό το κακό. Εγώ θα το ονόμαζα λίγο και υπεροψία. Δηλαδή βλέπανε να έρχεται το κακό και δεν πιστεύαν ότι το κακό θα έρθει. Αυτό συνέβη στην Ισπανία, αυτό συνέβη μετά το ολοκαύτωμα και αυτό συνέβη σε όλα όσα συνέβησαν με τους Εβραίους που δεν το πρόβλεψαν, παρόλο ότι βλέπανε την επιγραφή γραμμένη στον τοίχο. Τι λέμε τώρα? Από το 13ο, εδώ πέρα θα επαναλάβω λιγάκι, να πω εδώ ότι από το 13ο μέχρι το 16ο αιώνα οι Εβραίοι είχαν διωχτεί από ευρωπαϊκές χώρες όπως η Αγγλία, η Γαλλία και άλλες χώρες τουλάχιστον 15 φορές. Η απέλασή τους από την Ισπανία είναι ο πλέον μαζικός διωγμός στην ιστορία των Εβραίων στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Είχε τη ρίζα της κυρίως στο πογκρόμ του 1391, μια εποχή κατά την οποία πολλοί Εβραίοι της Ισπανίας είχαν φτάσει σε πολύ ψηλά αξιώματα. Η ευημερία τους και οι σχέσεις τους με το παλάτι είχαν προκαλέσει τη ζήγια του χριστιανικού πληθυσμού, αλλά και το μίσος του κλήρου, που έχοντας βγει ενισχυμένος από τον εμφύλιο, εμφύλιος εννοούμε που οι Ισπανοί Όχι, που οι βασιλείς που πολεμούσαν μεταξύ τους. Εντάξει. Χριστιανικού πληθυσμού, αλλά και το μύθος του κλήρου, που έχοντας βγει ενισχυμένος από τον εμφύλιο πόλεμο που προηγήθηκε, απέτησε τη λήψη μιας σειράς αντιεβραϊκών μέτρων. Το 1391, το ίδιο έτος, λοιπόν, ο αρχιδιάκονος Φεράντ Μαρτινές, που ηγείται από καιρό μιας μεγάλης αντιεβραϊκής εκστρατείας, έγινε αρχιεπίσκοπος της Σεβίλης και τότε ο όχλος επιτέθηκε στην εβραϊκή συνοικία της πόλης. Πολλοί Εβραίοι δολοφονήθηκαν, η πόλη βαφτίστηκαν με το ζόρι και 2 από τις 3 συναγωγές μετατράπηκαν σε εκκλησίες. Οι ταραχές εξαπλώθηκαν και σε άλλες πόλεις, εκατοντάδες εβραϊκές συνοικίες καήκαν, χιλιάδες Εβραίοι δολοφονήθηκαν και πολλοί κατέβηκαν στην Πορτογαλία. Εδώ ήθελα να σημειώσω, δηλαδή εμείς τους λέμε όλους Σεφαραδίτες, ίσως όλοι ήταν από την Ιβηρική Χερσόνησο, όμως ένα μεγάλο μέρος των Εβραίων δεν είναι από την Ισπανία, απλώς ήρθαν από την Πορτογαλία, ακόμα και αν είναι Εβραίοι της Ισπανίας, δηλαδή
Μετά που άρχισαν τα μέτρα εναντίον τους, φύγανε και το σκάσανε στην Πορτογαλία. Γύρω στις 200.000 ψυχές υποχρεώθηκαν να προσελκυστούν. Πολλοί από αυτούς όμως παρέμειναν κρυφά πιστοί στον ιουδαϊσμό και όπως θα δούμε, αυτός ήταν ένας από τους παράγοντες ή μάλλον το πρόσχημα που οδήγησε πολλά χρόνια αργότερα στον Μεγάλο Διωγμό. Να πούμε βέβαια πως ορισμένοι από τους προσήλυτους, όπως ο Παύλος Σάντα Μαρία, που προηγουμένως λεγόταν Σλωμό Αλέβη και ήταν ραβίνος στο Μπούργος, απέκτησε την εύνοια των βασιλέων και έδρασε εναντίον των παλιών αδελφών του. Δεν ήταν ο μοναδικός, παρομοίως ο Χερόνιμο Ντεσάντα, ένας γιατρός που προηγουμένως λεγόταν Ιωσούα Αλόρκη, πρότεινε στον Πάπα Βενέδικτο 13ο να καλέσει 12 ραβίνους από το βασίλειο της Αραγώνας σε μια συζήτηση που κράτησε 2 χρόνια, 1413-1414. Σε αυτό το διάστημα οι προσελητισμοί αυξήθηκαν. Στην αντιεβραϊκή εκστρατεία μετήχε και ένας άλλος, εδώ θα πω μερικά ονόματα, παρόλο ότι όλα αυτά τα ονόματα θα τα διαβάσετε και στο βιβλίο. Στην αντιεβραϊκή εκστρατεία μετήχε και ένας άλλος δομικιανός μοναχός, ο Βιθέντε Φερέρ, που περιπαλιόταν στην Καστήλη, κρατώντας το ένα του χέρι το σταυρό και στο άλλο χέρι τη Τορά και καλώντας τους Εβραίους να ασπαστούν τον καθολικισμό. Βάπτισε χιλιάδες από αυτούς και μετέτρεψε τη μεγάλη συναγωγή του Τολέδο σε εκκλησία γνωστή ως Σάντα Μαρία Λαμπιάνκα ή Λαμπλάνκα, δεν ξέρω πώς να το πω. Λαμπιάνκα. Από τα μέσα περίπου του 15ου αιώνα ο χριστιανικός πληθυσμός άρχισε να μην αποδέχεται, να διώχνει δηλαδή τους προσήλυτους και τους απογόνους τους. Το 1449 ξέσπασε στο Τολέδο ένα πογκρόμ εναντίον των προσήλυτων, όταν κάποιοι φοροεισπράκτορες πήγαν εκεί για να εισπράξουν από τους κατοίκους φόρους πολέμου. Αλλά άλλα πογκρόμ ξέσπασαν το 1467 και το 1473 και 1474 στην Ανδαλουσία και άρχισε τότε μια μεγάλη διαμάχη μεταξύ χριστιανών για το αν έπρεπε να αποδέχονται τους προσήλυτους στις κοινότητές τους ή όχι. Η ιδέα του διωγμού των Εβραίων από την Ισπανία με αφορμή την μη αφοσίωση των προσήλυτων που λέγονταν ουσίμα. Προσήλυτοι είναι αυτοί που εξαναγκάστηκαν από τους χριστιανούς βασιλιάδες να αλλαξοπιστήσουν και να γίνουν από Εβραίοι χριστιανοί που ναι μεν έγιναν Εβραίοι, στα χαρτιά ίσως, όμως στην πραγματικότητα δεν έγιναν Εβραίοι. Χριστιανοί στα χαρτιά, ναι. Οι Εβραίοι στα χαρτιά, τέλος πάντων. Η ιδέα του διωγμού των Εβραίων από την Ισπανία με αφορμή τη μία αφοσύνη στη νέα τους θρησκεία γεννήθηκε στις αρχές του 1460 από τον μοναχό Λόνσο Ντεσπίνα, ο οποίος επινόησε και την ιδέα της καθιέρωσης της Ιεράς Εξέτασης στην Ισπανία. Στα βιβλία γράφεται κιόλας της Εθνικής Ιεράς Εξέτασης, δηλαδή σε όλη την Ισπανία θα υπάρχει Ιερά Εξέταση. Με το γάμο της Ισαβέλας και του Φερδινάνδου και την ένωση των βασιλείων τους, της Καστήλης και της Αραγωνίας, οι Εβραίοι είχαν την ελπίδα ότι θα επέλθει ηρεμία. Πράγματι, για τα επόμενα 20 χρόνια οι καθολικοί μονάρχες ακολούθησαν μια πολιτική σχετικής ανοχής, απορροφημένη από τους πολέμους της Reconquista, εκμεταλλεύτηκαν τις υπηρεσίες επιφανών Εβραίων ή προσήλυτων που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην εκστρατεία για την κατάληψη της Γρανάδας, που ήταν το τελευταίο προπύργιο των Μαυριτανών. Συγκεντρώνοντας όπλα και χρήματα, η αυξημένη επιρροή που απέκτησαν εξόργησε ακόμα περισσότερο τον κλήρο, ενώ παράλληλα έπαψαν να είναι χρήσιμοι στους μονάρχες. Με δύο λόγια, η κατάληψη της Γρανάδας το 1492 στάθηκε μοιραία για τους Εβραίους, καθώς με αυτήν αποκαταστήθηκε η χριστιανική κυριαρχία σε όλη τη χώρα, γιατί μέχρι τότε ήταν στα χέρια των Αράβων, σε όλη τη χώρα.
Ο Φερντινάνδος και η Ισαβέλα μπήκαν νικητές στην πόλη, έχοντας στο πλευρό τους έναν ακόμα δομικανό μοναχό, τον Τομάς Ντε Τουρκοαμένδα, εξομολογητή της Ισαβέλας, η οποία τελούσε υπό την επιρροή του. Ο Τουρκοαμένδα είχε πείσει από το 1478 το βασιλικό ζεύγος να ζητήσει από τον Πάπα Σύστοξο τον τέταρτο τη συνένεσή του για να αναδιοργανωθούν τα δικαστήρια της Ιεράς Εξέτασης στην Ισπανία και να τεθούν υπό τον έλεγχο του στέμματος. Οργάνωσε τον διαγωμό των Εβραίων της Ανταλουσίας το 1483 και ως μέγας ιεροξετιστής εργάστηκε μεθοδικά για την ίδρυση δικαστηρίων της Ιεράς Εξέτασης σε όλη την Ισπανική επικράτεια. Αυτό που ονομάσαμε προηγουμένως και το είπαμε και εθνική Ιερά Εξέταση. Τις κτήσεις και τις απικίες της. Ο διωγμός όλων των Εβραίων από την Ισπανία ήταν πλέον θέμα χρόνου, όπως συνήθως συμβαίνει. Γίνονται πράγματα, ώσπου στο τέλος δεν έχεις πια τι να κάνεις και φτάνεις στο τέρμα και ξέρεις ακριβώς. Είναι ένα από τα θέματα που μελετήθηκαν και στην περίπτωση του ολοκαυτώματος. Κάποιοι ιστορικοί είπαν ότι γινόντουσαν αυτά που γινόντουσαν, αυτά που έκανε ο Χίτλερ να πούμε, και στο τέλος δεν είχε τι να γίνει άλλο. Και ξέραμε εκ των προτέρων ότι το τελευταίο πράγμα που απομένει είναι η εξόντωση. Δηλαδή αυτή τη διαδικασία τη γνωρίζουμε στους Εβραίους χρόνια πολλά. Το διάταγμα της Αλάμπρα ανακοινώθηκε στις 28 Απριλίου 1492, αυτό το ξέρουμε, και αφορούσε 50.000 οικογένειες, δηλαδή γύρω στους 250.000 ανθρώπους, γύρω στα 250.000 ψυχές. Η επίσημη αιτιολογία για αυτόν τον διωγμό ήταν ότι όσο υπήρχαν Εβραίοι στο ισπανικό έδαφος θα εξακολουθούσαν να επηρεάζουν τους προσήλυτους. Δηλαδή οι προσήλυτοι ήταν αυτό που θέλαν οι Ισπανοί, να τους κάνουν όλους χριστιανούς. Εδώ ήθελα να προσθέσω και κάτι που δεν το έχω γραμμένο, όμως γράφει στο διάταγμα της Αλάμπρα, γράφει ότι η αιτία αυτών που έγιναν ήταν η θρησκεία. Δηλαδή η αντιπαράθεση μεταξύ των βασιλιάδων της Ισπανίας και των Εβραίων ήταν στην ουσία η θρησκευτική αντιπαράθεση. Και είναι ένα πράγμα που αν το σκεφτόμαστε λίγο στην εβραϊκή ιστορία θα το βλέπαμε σε όλες τις εποχές. Όποτε είτε μιλάμε για πογκρόμ στη Ρωσία, είτε μιλάμε για ολοκαύτωμα στην Ευρώπη, είτε μιλάμε για ό,τι μιλάμε και για αυτό το γεγονός, η αντιπαράθεση, η αιτία είναι η πάντα θρησκευτική. Αυτά. Ευχαριστούμε για αυτή τη βουτιά σε μια πολύ σκληρή εποχή που σε βάζει προφανώς σε σκέψεις για το πώς οδηγηθήκαμε στο ολοκαύτωμα. Ήταν πολύ μακρά η διαδικασία. Τώρα να ζητήσω από την Αριέλα Σέρ να μας μιλήσει για το βιβλίο από μια διαφορετική σκοπιά. Μάλιστα. Γεια σας. Το βιβλίο αυτό είναι ένα κόσμημα. Είναι κάτι σαν μια συλλεκτική έκδοση και για το κείμενό του, που είναι μια τεκμηριωμένη ιστορική αφήγηση, ιστοριογραφία και αφήγηση μαζί, και βέβαια για την εικονογράφηση και την όλη αισθητική. Θα μου πεις, σε εκπλήσει αυτό από τις εκδόσεις Καπών? Όχι, αλλά οφείλω να το πω. Πρόκειται για μια διπλή έρευνα, ιστορική και εικονογραφική.
Η ποιότητα του αφηγηματικού λόγου κάνει αυτό το ιστορικό εγχείρημα πολύ φιλικό στον αναγνώστη. Το να γράφεις έχοντας στο νου στον αναγνώστη δεν είναι αυτονόητο. Οι συγγραφείς μας πάνε έναν λόγιο, ας πούμε, περίπατο στον κόσμο των Σεφαραδιτών. Παντού, από την κοινωνική οργάνωση, τη θρησκεία, τον ντύσιμο, ως και την κουζίνα. Και ταυτόχρονα παρακολουθούμε 4 αιώνες ιστορικού χρόνου στα μεσογειακά μας λιμέρια, εκεί που οι Εβραίοι συμπλέουν με πολλούς άλλους, σαν σταγόνες του λαδιού, όπως έλεγε ο Μπροντέλ. Μάλιστα, είναι τόσο όμορφος αυτός ο τόμος που είναι δύσκολο να τον κακοποιήσεις, να σημειώσεις πάνω του, όπως συνηθίζω εγώ στα βιβλία που διαβάζω, κατά κάποιο τρόπο να τον οικειοποιηθείς. Ανακάλυψα επ' ευκαιρία ότι δεν πρέπει για να ευχαριστώ ένα βιβλίο να το κάνω φιλοκεφτερό. Το βιβλίο αυτό σταματάει μια δεκαετία πριν από το Ολοκαύτωμα περίπου. Σταματάει το 1932, όχι γιατί οι συγγραφείς έχουν γράψει άλλα βιβλία για αυτή τη τομή, αυτό ισχύει βέβαια, αλλά διότι κατά τη δική μου ερμηνεία πάντα, από τη στιγμή που αυτό το μείζον γεγονός, συλλογικό και ατομικό, έλαβε χώρα, ένα είδος συμφωνίας, σύμβασης που υπήρχε ανάμεσα στον άνθρωπο και στον εαυτό του, ανάμεσα στον άνθρωπο και τους άλλους κατέρευσε. Αυτή η άρρητη συμφωνία εγγυείται μία κοινή ταύτιση. Την ένταξη, το ανήκειν δηλαδή, του καθενός μέσα στο ανθρώπινο σύνολο. Αυτό το δεσμό ένταξης επιχείρησαν να καταστρέψουν οι ολοκληρωτισμοί. Μετά τα στρατόπεδα εξόντωσης, η ιστορία όπως τη γνώριζε μέχρι τότε ο άνθρωπος και τη διηγείτο στον εαυτό του και στους άλλους, έπαψε πια να είναι νοητή, να είναι καταληπτή. Δεν καταλαβαίναμε τίποτα. Στο εξής, αυτή ακριβώς η καταστροφή είναι η αφετηρία, το σημείο εκκίνησης κάθε αφήγησης. Το βιβλίο αυτό εξιστορεί, καταγράφει έναν κόσμο πριν από το κακό, στο νου μας όμως η καταστροφή προηγείται. Μια διαδρομή πολύπλοκη, με πλευρές αποθυμένες, αποκλεισμένες, διχοτομημένες, που απαιτούν μια διαρκή εργασία μνήμης και ιστορικοποίησης. Επίσης, ένα τέτοιο βιβλίο που μας πάει πίσω στους αιώνες και παρακολουθεί μια πορεία με συνέχειες και ασυνέχειες μεταμορφώσεις κλπ. Άλλες που δεν εμποδίζουν την συνέχεια μεταμορφώσεις και άλλες που την εμποδίζουν, μας ενδιαφέρει για έναν ακόμα λόγο. Γιατί το τότε σχετικοποιεί το σήμερα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη κόλαση από το να ζεις σε ένα μόνιμο παρόν, χωρίς παρελθόν. Και βέβαια αυτό το παρελθόν θα εξειδανικευθεί, θα παρερμηνευθεί, θα κακοποιηθεί ενίοτε, αλλά θα δώσει ανάσα στο παρόν και προοπτική στο μέλλον. Πολύπλο ευρωπώνυμα λοιπόν, με πολλές εισόδους, μπορείς να μπεις από όπου θες. Βοηθάει και η διάταξη του βιβλίου, τα πλαίσια, τα κομμάτια σε γαλάζιο φόντο, όπου διαβάζεις αντιπροσωπευτικά αποσπάσματα μιας θεματικής ενός κεφαλαίου. Εγώ κινήθηκα με έναν τρόπο που μου τέριαξε πιο πολύ. Έκανα ένα πρώτο πέρασμα όλου του βιβλίου με τις εικονογραφήσεις. Κοίταγα μόνο τις εικονογραφήσεις και τις λεζάντες, φοβούμενοι ότι θα με απορροφήσει τόσο πολύ το κείμενο και δεν θα μπορέσω να απολαύσω τις εικόνες. Μετά διάβασα και το κείμενο βέβαια. Ο καθένας στέκεται περισσότερο σε ορισμένα κεφάλαια. Η σεφαραδίτικη κουλτούρα, για παράδειγμα, πολυεθνική εξορισμού, που η ιστορικός ο Τέτ Βαρών την ονομάζει στο δικό της βιβλίο «Κουλτούρα της εξορίας», είναι ένα κεφάλαιο που εμένα με ενδιέφερε. Ένα άλλο είναι η περίπτωση των Ντομνέδων, όπως και των Μαράνος, εκχριστιανισμένοι Εβραίοι οι δεύτεροι, εξισλαμισμένοι Εβραίοι οι πρώτοι, οι Ντομνέδες. Πολλοί από αυτούς επανήλθαν στον Εβραϊσμό, άλλοι όχι. Ένα πηγενέλα δηλαδή, κρυφτές ταυτότητες, φανερές ταυτότητες, ένα πράγμα έτσι πολύπλοκο και πολύ ενδιαφέρον να το παρακολουθήσεις. Ταυτότητες που αντιμετωπίζονται με καχυποψία από όλους, λόγω αυτής της μεικτής υπόστασής τους, ενώ ταυτόχρονα επιτρέπουν στους φέροντες αυτές τις ταυτότητες, υποθέτω βέβαια, να έχουν ένα είδος ανεξαρτησίας. Πολλά σύγχρονα εβραϊκά κινήματα βρίσκουν στη μορφή του Μαράνο, του εκχριστιανισμένου Εβραίου, μία ταυτότητα. Ο Εντγκάρ Μοράν, για παράδειγμα, ονομάζει μαρανισμό ή μάλλον ηθελημένο μαρανισμό, δηλαδή κάτι που μόνο σου το επιδιώκεις, μια ιδιαίτερη εβραϊκή ταυτότητα που αρνείται την πίστη στο μεσιανισμό συμπεριλαμβανομένου και του μαρξιστικού μεσιανισμού.
Είναι μια ταυτότητα άθρησκου με εβραϊκές ρίζες. Πολλοί από εμάς συναντάμε αυτή την ταυτότητα. Και ο Ντερίδα με το δικό του τρόπο αυτοπροσδιορίζεται ως Μαράνο. Μια άλλη θεματική πολύ ενδιαφέρουσα για μένα ήταν αυτή της κοινωνικής οργάνωσης, της θεσμοθετημένης αλληλεγγύης προς τους φτωχούς και τους ανήμπορους. Τα αναπτύσσουν πάρα πολύ ωραία στο βιβλίο αυτό οι συγγραφείς. Και η εξέλιξή της, η διαφορά ανάμεσα στην οθωμανική οπτική που έβλεπε τη φτώχεια και την επετεία ως θεϊκή μοίρα και την προτεσταντική, δυτική οπτική που την έβλεπε ως αμάρτημα, απάτη, πανουργία. Μεγάλα ανθρωπολογικά και ηθικά ζητήματα που επηρέασαν τις συμπεριφορές και αυτών των σεφαραδίτικων κοινοτήτων. Υπάρχουν επίσης κάποιες κινήσεις επανάληψης που έχουν για μένα ένα ενδιαφέρον ιδιαίτερο. Θα σας πω μία. Οι Εβραίοι ζουν μια μακρά περίοδο, μάλλον ευτυχούς συνύπαρξης, πάντα ποτέ δεν είναι απόλυτο αυτό, στην Ιβηρική Χερσόνησο με τους Άραβες μουσουλμάνους ως τον 12ο αιώνα περίπου. Μερικούς αιώνες αργότερα, όταν η χριστιανική Δύση γίνεται ο μεγαλύτερος εχθρός τους, θα ξανασυγκατοικήσουν με μουσουλμάνους, αυτή τη φορά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, φεύγοντας διωγμένοι από τον χριστιανικό κόσμο. 4 αιώνες αργότερα, το 1913, όταν γίνεται η προσάρτηση της Θεσσαλονίκης στο ελληνικό κράτος, πολλοί Εβραίοι της Μακεδονίας θα ζητήσουν ισπανική και πορτογαλική ταυτότητα από τη χώρα που τους είχε άλλοτε εκδιώξει. Πολλές γενιές πίσω, αλλά αλλάζουν κασκέτα και ξαναγίνονται Ισπανοί για να μην ενταχθούν πλήρως στο ελληνικό κράτος. Πράγμα που απέβη σωτήριο για κάποιους στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όσοι από αυτούς πήγαν σε στρατόπεδα δεν πήγαν τουλάχιστον στα στρατόπεδα εξόντωσης, από αυτούς που είχαν υπηκότητα ισπανική ή πορτογαλική. Η είσοδος στο μοντερνισμό είναι επίσης συναρπαστική. Εξυγχρονισμό, νομίζω το γράφουν στο βιβλίο, αυτό το ίδιο πράγμα είναι. Νομίζω, ναι, κάπως έτσι το λένε. Στα τέλη του 19ου αιώνα, με την εμφάνιση της κοσμικής συνείδησης, που φτάνει στους Σεφαραδίτες εμπολής, όχι μόνο, από τα σχολεία της Alliance Universelle Israélite. Οι Σεφαραδίτες, όσοι δεν μετακινήθηκαν αλλού τουλάχιστον, θα γίνουν αργότερα Εβραίοι της Ελλάδος. Οι δικοί μας Σεφαραδίτες, μιλάω για τον ελλαδικό χώρο, γιατί είναι και οι άλλοι της Τουρκίας κλπ. Θα γίνουν αργότερα Εβραίοι της Ελλάδος. Και πολύ αργότερα, κυρίως μετά τον πόλεμο, θα γίνουν Έλληνες Εβραίοι. Βλέπετε η μετακίνηση της ταυτότητας πώς πάει. Τέλος, μετά τον πόλεμο, οι ίδιοι Σεφαραδίτες θα αποκτήσουν ακόμη μια ταυτότητα, την ταυτότητα των επιβιωσάντων. Φορείς και του παρελθόντος, αλλά και της καταστροφής. Στη σελίδα 293, έκπληκτη, πέφτω σε μια φωτογραφία που έχω και εγώ αντίγραφό της στο σπίτι μου, στο γάμο της Αρίνας Καπών, λίγο πριν αλλάξουν όλα. Η μαμά μου, πολύ μικρή, και η αδερφή της Ιβώνη είναι παρανυφάκια, μαζί με ένα άλλο κοριτσάκι. Μάλλον από το άλλο σόι θα είναι το κοριτσάκι, δεν το ξέρω. Την θεία μου αυτή δεν την γνωρίσαμε ποτέ, την πήραν οι Γερμανοί, όπως συνηθίζαμε να λέμε άλλοτε. Ήταν αυτή η διατύπωση, την πήραν οι Γερμανοί. Μαζί με τον άντρα της και το γιο της. Ευχαριστώ. Και τώρα θα ζητήσω από την κυρία Σαβίνα Γιαννάτου να έρθει. Κυρία Γιαννάτου, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας απόψε. Όσο προσπαθείτε εσείς να σας ρωτήσω, να αρπάξω την ευκαιρία να σας ρωτήσω, πώς βρέθηκαν στο δρόμο σας τα σεφαραδίτικα. Κατά τύχη. Πιστεύω πολύ στο τυχαίο. Καταρχάς, είχα ακούσει 2-3 έτσι κι αλλιώς από μια σπουδαία τραγουδίστρια που φαίνουν, ξέρετε, οι περισσότεροι Ισπανίδα, τη Μονσεράτ Φιγέρας, η οποία έχει τραγουδήσει παλιά μουσική. Εμένα μου άρεσε η παλιά μουσική, η αναγέννηση, το λαό. Ήθελα και εγώ να τραγουδήσω τέτοιου είδους τραγούδια
Έγινα 19, τώρα τέτοιες ηλικίες. Και αυτή είχε κυκλοφορήσει ένα δίσκο τότε που ήταν με τραγούδια της Ισπανικής Αναγέννησης και ισπανοευραϊκά. Οπότε έτυχε να, λόγω αναγέννησης, να βρεθώ να ακούω και ισπανοευραϊκά τραγούδια από μια εκπληκτική φωνή. Οπότε, όταν ήταν η επέτειος των 500 χρόνων του διωγμού των Εβραίων από την Ισπανία, στη Θεσσαλονίκη γινόντουσαν διάφορες εκδηλώσεις. Μου έγινε η πρόταση, με ρωτήσανε αν θα με ενδιέφερε, η εταιρεία Λύρα δηλαδή, αν θα με ενδιέφερε να τραγουδήσω ισπανοευραϊκά τραγούδια. Θα γινόταν τότε, τελικά κυκλοφόρησε αυτός ο δίσκος το 1993, τέλος του 1993, και επειδή είχα ήδη ακούσει αυτά τα τραγούδια, θα πω αυτά τα αριστουργήματα που εγώ θα έκανα με αυτή την υπέροχη, θέλω να πω, γιατί τα λέω αυτά που ίσως μιλάω πολύ τώρα, ήταν τυχαίο. Δεν ήξερα τίποτα. Μου άρεσε η μουσική. Και ήθελα πολύ να τα πω πάρα πολύ ωραία, να διαλέξω τα πιο ωραία από αυτά. Να πω βέβαια ότι ήταν ο Αλμπέρ Μονάρ, ο οποίος τότε ήταν γραμματέας της Εβραϊκής Κοινότητας της Θεσσαλονίκης, ο οποίος είχε κάνει μια πολύ μεγάλη συλλογή, έχει βγάλει βιβλία με αυτά τα τραγούδια, έχει τη σχέση των σεφαραδικών τραγουδιών με το ρεμπέτικο, είχε βρει τότε τραγούδια που τραγουδιώσαν στα ελληνικά, στα τουρκικά και στα ισπανοευραϊκά. Μας έδωσε μια πάρα πολύ μεγάλη συλλογή τραγουδιών να διαλέξουμε. Εγώ ήμουνα ο τελευταίος στοχός της Θεμάς. Είχαμε επιλεγεί η μουσική, είχε κάνει μελέτη ένας καθηγητής του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, ο Ξενοφών Κοκόλης, και εγώ βρέθηκα μετά να τραγουδάω αυτά τα τραγουδιά και να πω βέβαια ότι αυτή η παραγωγή, η εταιρεία που είχε αποφασίσει να βγάλει τα τραγούδια, δεν είχε καταλάβει καθόλου ότι πόσο κόσμο αφορούσε. Δηλαδή, πώς να το πω, έγινε μια παραγωγή που δεν διαφορά συλλέκτες, την εβραϊκή κοινότητα, είχαν μια αγωνία πώς θα πάει, πώς βγάλουν πολύ λίγα. Και για μένα και για όλους, νομίζω ήταν μια τεράστια έκπληξη το ότι ακούστηκε αυτό το CD στα ραδιόφωνα και ξαφνικά ο κόσμος άρχισε να ενδιαφέρεται. Έγινε μόνο του. Δηλαδή, ακούστηκε πολύ. Εγώ νομίζω ότι ένας από τους λόγους πρέπει να ήταν ότι ήταν εξοικειωμένο το αυτή σε τέτοιου είδους μελωδιές που ήταν μεταξύ Σμυρνέικου τραγουδιού. Κάποιες μελωδίες είναι κοινές, στο Ελενάκι, ας πούμε, στα Σεφαραδίτικα θα είναι ο Τζάκο. Θα σας τραγουδήσω λίγο από αυτό. Η Μισελού. Τώρα, εσείς αυτά που λέω μπορεί να τα ξέρετε όλα. Και μόνο στα δύο πράγματα που τα ξέρετε πολύ καλά. Τέλος πάντων, για εμάς ήταν άγνωστα, για μένα, και ήταν ανακάλυπτε ένα καινούργιο κόσμο. Ήταν τυχαίο. Και χάρηκα πάρα πολύ που ήταν τυχαίο και πιστεύω εγώ στις συνήθειες. Istanbul Psychoanalytical Association. Λοιπόν, χωρίς ακαπέλα, έτσι. Όχι, έλεγα χωρίς όργανο. Ναι, δυστυχώς χωρίς όργανο. Μου δημιουργεί ένα εκνευρισμό αυτό. Επίσης ότι είναι άλλο να τραγουδάς σε συνομιλίες και είναι άλλο να τραγουδάς σε ένα κοινό που είναι πιο ειδικό, που ξέρει, που πιθανόν ξέρει τα τραγούδια, που πιθανόν ξέρει τη γλώσσα. Ομολογώ ότι είναι μια περίεργη συνθήκη και δεν είναι πιο εύκολη.
Είναι όμως ένα κοινό που σας ξέρει. Αυτό το ξεχνάω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, να ξεκινήσω με ένα αναγνώρισμα. Να πω ότι για μένα ήταν μια έκπληξη κάποια στιγμή κάποια λόγια των τραγουδιών αυτών. Στην αρχή δεν τα παρατήρησα. Θα ξεκινήσω από όλο το τραγούδι. Είναι ένα τραγούδι που λέει ένα κλονάρι απίγανος. Κόρη μου, καλή μου κόρη, πες μου, ποιος σου το έδωσε? Και λέει, κόρη, μου το έδωσε ένα παλικάρι που με έχει ερωτευτεί. Και λέει, μάνα, πρόσεξε, κόρη μου, πολύ. Άσε τώρα τα ερωτικά, μια στην αγάπη μη χαθείς. Κάλιο ένας ίδιος κακός, παρά ένας αγαπητικός. Ναι, τα τραγούδια λένε διάφορα τέτοια. Ή ας πούμε ένα άλλο που λέει κοιμήσου παιδί μου, κοιμήσου παιδί μου, θα πεις από την κούνια και θα πεις στο σχολείο, θα μάθεις γράμματα και θα πεις από το σχολείο και θα δίνεις για τρουδάκι. Βλέπει κανείς ότι και στην πατρίδα της μάνας μου, στη άλλη μου, αυτό λέγανε, γίνεις γιατρός. Γιατί ο γιατρός είχε Πρεστίζ. Είχε ένα κύρος. Τέτοια πράγματα. Λοιπόν, ο απίγανος ρώτησε κάποια στιγμή τη μάνα μου, της λέει ότι είναι αυτό το φυτό. Λέει, ξέρω πολύ, κάτι είναι μαγικό, πολύ κακό φυτό. Και μπήκα στο Google να δω τι είναι ο απίγανος και είναι το φυτό αυτό που προκαλούσαν αποβολή όταν οι γυναίκες ήταν έγκυες. Πιστεύαν ότι έτσι μπορούν να τα καταφέρουν να διώξουν τον όρο. Οπότε η μάνα, όταν λέει ένα πυγμάρι απίγανος, εγώ νόμιζα ότι είναι ένα λουλουδάκι της πρόσφερε ο εργαστής, ένα λουλουδάκι. Δεν ήταν ένα λουλουδάκι. Ήταν ένα πολύ ιδιαίτερο φυτό και μια πολύ ιδιαίτερη περίσταση. Και βέβαια η μάνα ήταν τρομοκρατημένη με αυτό που πήγαινε να συμβεί στην κόρη της. Οπότε τέτοια πράγματα θέλω να πω, για μένα έχει και ένα ενδιαφέρον σιγά σιγά και το τι λέγανε τα λόγια. Τώρα πρέπει να σας τραγουδήσω. Μια απόφαση. Δεν θέλω να τραγουδήσω, εγώ δεν λέω να πω μυστηρία ακόμα. Κοιμήσου για αυτόν, εγώ και ο πατέρας σου και θα είμαστε πολύ χαρούμενοι. Κοιμήσου για αυτόν. Να μην θέλει ο γιώκας μου, της μανούλας του γιος. Και έρχεται ο πατέρας και λέει, άνοιξε, κύρια μου, άνοιξε την πόρτα. Έρχομαι κουρασμένος από τα χωράφια που έσκανα. Και λέει, τι δεν σου ανοίγω. Να μην θέλει ο γιώκας μου, της μανούλας του γιος. Είναι μικρός, θα μεγαλώσει. Δεν σου ανοίγω. Δεν έρχεσαι κουρασμένος από τα χωράφια που έσκαβες, αλλά από το σπίτι της καινούργιας σου αγάπης. Από το σπίτι της. Ενδιαφέροντα. Να είναι καλύτερο, να είναι αστρογιός, είναι μικρός, θα μεγαλώσει. Και όχι γιατί αυτή είναι πιο έξυπνη από μένα και πιο όμορφη, να είναι περισσότερο της μανούλας.
Ο γιος είναι μικρός, ο μεγάλος. Αυτό ήτανε. Ήθελα να σας βάλω μια φωνή. Ο Αλβέρτο Νάρ μας είχε δώσει φωνές επαραδεκτών που τραγουδούσαν αυτά τα τραγούδια. Ήθελα να σας βάλω μια στροφή από ένα από αυτά. Me demandas unas demandas que me haces salir. Me demandas una casa pintada para Yari. Me demandas una casa pintada para Τώρα αυτό το τραγούδι
κάπως μεταμορφώθηκε, η μελωδία είναι η ίδια. Εμείς το τραγουδήσαμε με άλλα λόγια. Γιατί κλαις χορηγική, γιατί κλαις λιχολούδι. Κλαίω εξαιτίας του υπότη που φεύγεις και με αφήνεις. Αυτό πρέπει να είναι ένα πολύ παλιό τραγούδι. Λοιπόν, είναι ένα κορίτσι από τη Θεσσαλονίκη που την έδινε η μάνα της γιατί έκαψε τα ντολματάκια. Τρομερό θέμα. Προφανώς ήταν τρομερό θέμα, διότι η κόρη, αυτό επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η κόρη αποφάσισε ότι δεν θέλει άλλο να είναι Εβραία, λέει θα πάω και θα γίνει Τουρκάρα. Και πήγε και βρήκε ένα δικαστή για να αλλάξει και να γίνει Τουρκάρα. Τώρα την ιστορία που κάνατε δεν ξέρουμε, πάντως φαινομενικά ήταν τα ντολματάκια. Το γελεκάκι μου,
amarme, basta tu hermosa engañarme y con tu sonrisa inflamarme. Sabes que te quiero, que por ti me muero, que tu sonrisa y mi ilusión me deben estando, estoy desespero hacia el cielo con pasión. Sí, no. Δεν να σας πω ότι στο δίσκο που κάνουμε είναι εξημουσική, παίζουν ανατολίτικα, παίζουν νέοι, το νέοι το αραβικό χώρο, κανονάκι, ούτι, καμπούρα, έχουν και το ταβάσο και βιολί. Κάποτε, όταν είχε πει ο Δησός, είχα δει τον Νίκο Μαγκάκη, τον οποίο συνεργαζόμουν, τον συνθέτη, και μου λέει, καλά δεν τρέπεστε, πώς το κάνετε στο δίσκο. Λέει, τι έχει, εμείς θέλαμε να του δώσουμε το κλίμα της εποχής. Μου λέει, αυτό το τραγούδι τα παίζαμε με πιάνο, βιολί, δεν παίζαμε με τέτοιο τρόπο. Υπάρχουν πολλές δυνατότητες να παιχτούν αυτά. Τώρα, για παράδειγμα, είναι ένα πολύ γνωστό τραγούδι που τραγουδιέται σε πολλές χώρες. Τους Μπιλμπιλίκος, τα Ιδονάκια. Το Μπιλμπιλίκο βγαίνει από τον Μπιλμπιλ, που είναι τουρκικό. Το Μπιλμπιλ δεν μπορούσαν να το πούνε Μπιλμπιλ, το λέγανε Μπιλμπιλ, γιατί όλοι οι Ισπανόγλωσσοι δεν. Οι Ισπανόφωνοι δεν μπορούν να πούνε τα Ιού, και όπως δεν μπορούν να πούνε, ήταν λοιπόν το Μπιλμπιλ και το μικρό Μπιλμπιλ ήταν το Μπιλμπιλίκο. Λοιπόν, εμείς στη Γαλλία, διάφορα, το τραγουδούσαμε. La rosa florece, hoy el mes de mayo, mi alma se oscurece, riéndose lunar. Κάπως έτσι. Εμείς μετά, δεν φτιάχνετε τα κανόνια, το κάνουμε γρήγορα. La rosa me florece, hoy el mes de mayo, mi alma se oscurece, riéndose lunar, mi alma se oscurece, riéndose lunar. Συγγνώμη που τα λέω τόσο άσχημα. Τέλεια. Τέλεια. Δηλαδή τα λέγαμε με διάφορους τρόπους. Είχα συναντήσει στον δρόμο τον Βίκτορ Αρδίτη, ο οποίος είναι σκηνοθέτης. Και πριν χρόνια. Και μου λέει, έκανα δώρο στην μαμά μου το Λουσίνη, η οποία μιλούσε με αρδίτικα, και μου λέει, μα καλά, αυτά τα τραγούδια εμείς τα λέγαμε χωρίς όλα. Τα λέει και λίγο. Αυτό είναι, ξέρετε, εμείς κάναμε μια δική μας τέλος πάντων, όπου νομίζαμε ότι ίσως να λεγόσαμε και έτσι. Είχαμε πάει στο Ισραήλ και έδωσαμε μια συμμαχία και εγώ είπα, τώρα, ποιος ξέρει πώς θα μας ακούσουν εδώ, πήρα την καλύτερη κριτική που έχουμε πάρει παντού. Ότι δηλαδή, μπράβο και ελπίζουμε κι εμείς να ακολουθήσουμε. Αυτό αφορά και την προφορά. Εγώ λέω ίσο. Μου είπαν ότι ο γιος του ίσο, δηλαδή, λεγόταν ίσο. Με έχουν διορθώσει πάρα πολλές φορές, μου λένε δεν είναι ίσο, είναι ίζο. Δεν το ξέρω. Εγώ είπα το Google. Αλλά εσείς τι λέτε. Ίζο. Εμείς έτσι. Ναι, αυτό το λέγαμε ποτέ. Ίζο το λέγαμε. Ίζο, ξέρω το λέγαμε στη Λατινική Αμερική. Όχι, έτσι είναι. Καλά. Εδώ ίζο.
Ναι, ίσως αυτό είναι το ήχο. Ήχο είναι ισπανικά της Ισπανίας. Με το μαλακό. Με το μαλακό. Τώρα θα κοιτάξει απ' έξω. Θα κοιτάξει απ' έξω. Κάνα χαρτί εκεί να στο νοτήσει. Πού το έχω. Υπάρχει ένα τραγούδι που δεν το έχω εδώ. Είναι το «La Scuola dell'Allianza» από την Allianz Universelle. Το σχολείο αυτό το περίφημο που υπήρχε στη Θεσσαλονίκη. Το έχω γραμμένο σε δύο εκδοχές. Μπορώ να σας τις βάλω. Η μία είναι στα εβραϊκά. «La Scuola dell'Allianza» alla scuola dell'Allianza, chi darà il mare, Dios chicos, Dios grandes. Στο βάλω τώρα με τον τραγουδιστή Κολιέρη, αλλά το ίδιο τραγούδι είναι το πώς αντέχεις Μακεδονία. Είναι ένα πατριωτικό ελληνικό τραγούδι. Είναι ακριβώς η ίδια μελωδία. Είναι, εντάξει, είναι ενδιαφέρον πώς τα τραγούδια ταξιδεύανε και περάσανε εδώ. Να σας το βάλω. Ναι.
Ναι, ναι, ναι. Κοιμάσαι. Να νουρίζω. Κοιμάμαι. Όχι. Δεν άκουσα το χαλιτό. Ήταν ένας τραγουδιστής Θεσσαλονίκη που είχε προγραμμάσει το καβέρνα και του λέγανε «Δεσίκο Τζάκο, μην τελειάζεις, έχεις γάμους ψεύτες». Και είναι Δεσίκο, να σε δει στον κόσμο. Καλό μου μοιάζει. Όταν ψάχνατε τα χαρτιά σας, σας αισθάνθηκα πάρα πολύ πάνω πια που ψάχνατε τα χαρτιά, δεν είναι αυτό. Αυτά βρίσκεις και στο Google.